Ολοκληρώθηκε το φετινό Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Ράλι με τη διοργάνωση του Ράλι Μαύρου Ρόδου, του τελευταίου αγώνα της χρονιάς από την αγωνιστική λέσχη αυτοκινήτου, που συγχρόνως γιόρτασε τα 30 χρόνια λειτουργίας της. Ο αγώνας συγκέντρωσε πολλές και καλές συμμετοχές, γεγονός που γέμισε με θεατές τις ειδικές διαδρομές, οι οποίοι, αψηφώντας το τσουχτερό κρύο, απόλαυσαν πλούσιο θέαμα και συναγωνισμό σε όλα τα επίπεδα. Βοβός Αλβανός με Subaru Impreza WRC. Παπαδημητρίου Πετρόπουλος με Ford Escort WRC. Ζίβας Φάκαλης με Toyota Corolla WRC. Τζίνγκερ Στεφανής επίσης με Toyota Corolla WRC. Στρατισίνου Τόνια Παυλή με Seat Ibiza Kit Car, ενώ ένα Mitsubishi Evo 5 του Group NI οδήγησαν οι Αποστόλου Κρυάδης. Δεν πρέπει να ξεχάσουμε και μια πλειάδα αυτοκινήτων και πληρωμάτων που αγωνίστηκαν στην κατηγορία Α5, δίνοντας τη δική τους μάχη, διεκδικώντας μάλιστα και τους τίτλους στο Starlet Cup και Micra Challenge. Μεγάλοι απόντες, η Κύρκος Σταυρόπουλος και Ντίμ, οι οποίοι δεν συμμετείχαν αφού είχαν εξασφαλίσει τους τίτλους από προηγούμενη διοργάνωση. Ο συναγωνισμός και το θέαμα λοιπόν εξελίχθηκαν με τον καλύτερο τρόπο στις 8 ειδικές διαδρομές του Ράλι Μαύρο Ρόδου. Η επιστροφή του Τζίνγκερ στο βολάνι μιας Toyota Corolla WRC είχε καλλιεργήσει πολλά σενάρια και δεν ήταν λίγοι αυτοί που περίμεναν τον Τζίνγκερ να κοντράρεται με τον Βοβό. Έπεσαν όμως έξω αφού η ατυχία χτύπησε απανωτά του Τζίνγκερ Στεφανή, με αποτέλεσμα να μην μπορέσουν να ολοκληρώσουν τον αγώνα στον οποίο συμμετείχαν για λόγους αναψυχής. Έτσι, χωρίς ουσιαστικό αντίπαλο, οι Βοβός Αλβανός οδήγησαν για τελευταία φορά το Subaru Impreza στη νίκη, παρά το γεγονός ότι είχαν και ένα τουμπάρισμα στην ειδική διαδρομή Δαφνούλα. Να δούμε επίσης ότι ο Βοβός εγκαταλείπει την ομάδα της Subaru και από την νέα σεζόν θα αγωνίζεται με την ομάδα της Toyota Ελλάς, οδηγώντας την Corolla WRC που μέχρι τώρα χρησιμοποιούσε ο Ζίβας. Από κοντά στην δεύτερη θέση ήταν από την αρχή ο Παπαδημητρίου με τον Πετρόπουλο, οδηγώντας το Ford Escort WRC, οι οποίοι εξασφάλισαν παράλληλα και την δεύτερη θέση στην τελική βαθμολογία του πρωταθλήματος. Στην τρίτη θέση του αγώνα τερμάτισαν οι Ζίβας Φάκαλης με την Toyota Corolla WRC, αφού προηγουμένως και αυτοί είχαν μια άσχημη στιγμή, μια έξοδο στη Δαφνούλα, που την ξεπέρασαν όμως πιο ανώδυνα. Η τέταρτη θέση και η πρώτη στο Group NI ανήκει στους Αποστόλου Κρυάδη, που οδήγησαν για πρώτη φορά το εκπληκτικό Mitsubishi Lancer Evo 5. Μια θέση πίσω τους η Στρατισίνο Τόνια Παυλή με το Seat Ibiza Kit Car, κερδίζοντας παράλληλα και την κατηγορία F2. Πολύ καλό αγώνα έκαναν και οι Νιώρας Πατρικούσης με το Renault Clio Williams, συμπληρώνοντας την εξάδα. Δυνατή ήταν η μάχη στην κατηγορία Α5, όπου στον τελευταίο αγώνα κρίθηκαν 3 τίτλοι. Η Α5 κατηγορία, το Starlet Cup και το Micra Challenge. Ο αγώνας των πληρωμάτων που συμμετείχαν σε αυτή την κατηγορία ήταν ο πιο ενδιαφέρον όχι μόνο στο Ράλι Μαύρο Ρόδο, αλλά καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς. Ωστόσο, στο Ράλι Μαύρο Ρόδο η αγωνία είχε κορυφωθεί αφού παίζονταν ο πανελλήνιος τίτλος μεταξύ Micra και Starlet. Οι Παναγιωτόπουλος Πετρόπουλος με το Toyota Starlet μπορεί να κέρδισαν την πρώτη θέση στην κατηγορία των 1400 κυβικών εκατοστών, στην Α5 δηλαδή, στο συγκεκριμένο αγώνα, και την πρώτη θέση στο Starlet Cup. Δεν κατάφεραν όμως να κόψουν τον τίτλο της Α5 κατηγορίας από τον Βαζάκα Γεωργακόπουλο που οδήγησαν Nissan Micra. Έτσι, με την πτώση της καρός σημαίας, ο Βαζάκας κατέκτησε 2 τίτλους. Αυτόν του κυπελούχου της κατηγορίας Α5, καθώς και το κύπελο Micra Challenge. Αν και στον αγώνα, τη νίκη για το θεσμό κέρδισε ο Σκαλτσάς. Ο άλλος διεκδικητής της κατηγορίας των 1400 κυβικών εκατοστών, Κώστας Αργυρίου, με το Toyota Starlet, αντιμετώπισε πολλά προβλήματα και τερμάτισε μακριά από τον συναγωνισμό. Αντίθετα, οι Θεσσαλονικείς Τόψης Τσότσος πάλεψαν μέχρι την τελευταία στιγμή και τερμάτισαν το Starlet στην τρίτη θέση της κατηγορίας. Εκτός μάχης, από αναθασμένο υπολογισμό χρόνου, έμειναν και οι Τανούσης Βούκοβιτς. Εκπληκτική εμφάνιση έκαναν στο Ράλι Μαύρο Ρόδο οι Χατζητσομπάνης Κότσαλος με το μικρό Fiat Cinquecento, τερματίζοντας στην 8η θέση. Στα αποτελέσματα: πρώτη Βοβός Αλβανός με Subaru Impreza, δεύτερη Παπαδημητρίου Πετρόπουλος με Ford Escort,
Τρίτη, Ζήβας Φάκαλης με Toyota Corolla. Τέταρτη, Αποστόλου Κρυάδης με Mitsubishi Lancer. Πέμπτη, Στρατισίνο Τόνια Παυλή με Seat Ibiza. Στην έκτη θέση, Νιώρας Πατρικούσης με Renault Clio Williams. Έβδομη, Παναγιωτόπουλος Πετρόπουλος Toyota Starlet. Στην 8η θέση, Χατζητσομπάνης Κότσαλος με Fiat Cinquecento. Στην 9η θέση, Σκαλτσάς Πολυζώης με Nissan Micra. Και στη 10η θέση, Τόψης Τσότσος με Toyota Starlet. Στην τελική βαθμολογία του Πανελλήνιου Πρωταθλήματος, πρώτος ο Λεωνίδας Κύρκος με 428 βαθμούς, δεύτερος ο Παδημητρίου με 362, τρίτος ο Βοβός με 360, τέταρτος ο Ζήβας με 290 βαθμούς και στην πέμπτη θέση ο Ντίμ με 226. Στην κατηγορία Α5, πρώτος ο Βαζάκας με 368 βαθμούς, δεύτερος ο Αργυρίου με 322 και τρίτος ο Παναγιωτόπουλος με 307. Στο Starlet Cup, πρώτος ο Παναγιωτόπουλος με 382 βαθμούς, δεύτερος ο Αργυρίου με 370 και τρίτος ο Γουσέτης με 301 βαθμούς. Στο Micra Challenge, πρώτος ο Βαζάκας με 91 βαθμούς, δεύτερος ο Χαλκιάς με 82 και τρίτος ο Ξανθάκος με 60 βαθμούς.